Χωρίς βαζού. Ναι, ρε, Μικράν. όχι, εδώ και ένα shotgun θα χτάξουμε ρουκέτες. Μόνο και έτσι για ένα shotgun. Άντε, πες την μαλάκα μας τότε και μιλάτε κιόλας στο διάλογο δηλαδή. Πάδες. Και με έναν μπα, λύθη, πες μιλάς με shotgun και μιλάς κιόλας. Καν κρού είναι, αγόρι. Τι λέει, Αντέρι. Έντυπο, μικράνος, μπράβο, μικράνος, μπράβο. Έτσι κάνει. Άρχισε. Άλλο μαλάκες, εμένα πες μου. Λέω ο άλλος μου σε κομπρίσκα του Γκαντέ. Αλλά μοιάζει. Είδες κεφαλώνει. Ναι, βάρε φίλε. Κάτσε εκεί και έξω. Πάμε ώρα τι, Με κόμπατ. Μαλάκες, εντάξει, εντάξει. Μόλις το ξανά, μόνος μου στον κόσμο στον θα δεις τι θα γίνει. Άστος. Μην Πάκα μας πιάσε φίλε, πες με σχόντιαν και με κόμπα και νησίου βλένω εμένα μου παίζει με μπαζούκες. Άντε, κάνω 10 λεπτά, θα 10 λεπτά σε 4. Με κόμπατ, το ξαναλέω μπορούμε να παίξουμε με κόμπατ. Όχι, πέφτει εσύ σε ράιζε, να είμαστε εμείς καθαροί, αυτή την πάλι θα κάνει λύση. Οκ. Άντε. Ναι ρε φίλε. Να μπορώ να βγω έξω. Δεν κάνει λύση εκεί, Καλά, εντάξει, θα πέφτω στο μπαζούκι και θα πέφτω στο μπαζούκι. Σε έρθουν να πάνε φίλε χώσμα στο τέλος, εντάξει, φίλε μου. Εμένα μην πάρω. Εγώ δεν παίζω. Δεν ξέρω, αλλά βγήκα έξω, κατά λάθος. Το διάλογο. Πρέπει να φέρω το τάρι στον πάνω στήλε, να μάθουν να παίζει. Να παίζουν με μετά. Άρα είναι ώρα που παίζουν το μπακ NG. Ξέρω δηλαδή. Για να ρε, άμα λίγες το πέταγαν στο πίσω την ώρα στο λίγο, θα σου έλεγα πώς να βάλεις τα παπούτσια ρε. Να μην τράσεις. Ω ναι. Τώρα βάζει λάστι. Αχ, δεν με έχαγε ο φίλε. Έλα, που με έχαγε έτσι. Έτσι, τον σκοτώνω, πέφτει κάτω, με σκοτώνει και το έχω κι εγώ. Ναι. Ο άλλος είπε με ρεφ και παίζει με σνάιπερ. Όχι καμπερόματα και άλλος καμπερώνει. Κανόνισε. Καλά, εντάξει. Το πέρα με αυτό το ρεφ με 5 φορές. Είναι τόσο χάρη, πολύ χάρη αυτό. Με ράκι πλέον. Με shotgun ράκι πλέον. Παίχτε από ένα πιένα με παίχτες και έχω άλλους παίχτες και τους έχω διαλύσει, μην πρέπει να μάθουμε αυτή. Το έκανε ηλικίες. Σνάιπερ, δεν είναι σνάιπερ καστός. Ρε, αν κάθονται όλοι πάνω εκεί πέρα, τι να συνεχίζουμε να παίζουμε. Αν κάθονται πάνω. Πρέπει να πάω και εγώ πάνω τώρα. Να κάτσω κι εγώ από την άλλη τη μεριά με σνάιπερ και να ρίχνω. Εντάξει. Μετά είναι συμβαημένα ρε. Άρτο. Μπράβο. Να παίρνουμε αλλά με καμπέρδες που εγώ. Δεν ρώτρε. Καλό, δεν ξέρω να παίζουν οι λύκοι. Αμπέιδες, με Πά, μην σνάιπερ. πάει και εσύ. Εντάξει, όχι να πάνε και δεν την χάρη τώρα. Άντι λύκοι. Αλλά γάμω το μοχλό μου κολλάκι και πρέπει να το βολήσω.
Φίλε, δεν μπορώ σήμερα, δεν μπορώ. Και άλλες μαλακίες. Και άλλες μαλακίες. Για να πλασιρώμαστε, αλλά και με τα χόμπι ήταν πλατήτες. Δεν με πίσω. Ρε φίλε, πόσο δεν μπορεί να είσαι. Πάρα πολύ φίλε μου. Πάρα πολύ φίλε μου. Γιατί πες είναι μισό. Έφυγα. Θα πάει, δεν δουλεύει, δεν θα χάσουμε καλή. Θα χώσω εγώ μια χαρά στα πόσο. Νόμιζα εγώ όμως, χάνω και θέλω να πιέσω το ρέιπιό μου. Ράντιο λέγεται. Όπως τα λέει. Τώρα πάει και στο μισό. Shotgun σου. Πρέπει να ανεβώ πάνω γιατί κάτι αλλιώς θα ανεβώ. Περίμενο μας τόσο νικά στο... Αν ανεβαίνει, μην το βάζω. Ας να φέρεις το βαλάδι εδώ. Πες την μπαλίκα. Πάμε. Ναι, πάμε πάνω, αυτό μου το έχουμε. Το έχουμε. Τι να παίζουμε, τι πρέπει. Είναι από κάτω ένα. Πάδες. Φίλε, εγώ με αυτό από τα 3 μέτρα κατέβουν σόμπες. Δεν μπορώ. Δεν βλέπω και γελάω. Αλλά, Μόνο έτσι ξέρεις. 2-1 μου έκανε. Όσο με δικά 2-1. έχω κι άλλο να φύγει. Ρε μαλακάρι, πώς βρήκες την μπάδα κάποιος, πώς την βρήκες. Τούζε, πού θα τους βρήκαν. Όχι άλλο. Θα σκουπίζει όλοι. Μη πάμε φίλε. Πάμε. Αριστερά μου, καλά. Φίλε, τι πω, μου παίζει κρυφτούλι ο άχθος. Μου παίζει κρυφτούλι ρε. Αν εξέχασα. Αυτή δεν πεθαίνει με το heavy sniper. Αχ, πεστητόλισα. Άρη, με πρέπει να τα βρίζω, Και βέβαια. Δεν σ' ακούω καλά ρε. Λέω, με επιτρέπεις να τις βρίζω, Λογικά. Καλή. Άλλος κάθεται πάνω. Πάτε. Δεν βλέπω το περιμένω. Τι κάνετε, τα μπέργκερ. Τώρα που είναι τα τελευταία λεπτά, μπορεί να παίξει μόνο αυτό που παραπέξτε. Παίξτε μόνο σε τα λεπτά. Έλα ρε, φίλε, περιμένω. Δεν ξέρω τι έγινε, αλλά εγώ με κάτι μια φιλικαλιά. Όχι, δεν θα πες. Κάτω. Κάτω, θα περάσω.
Άρη. What the fuck? Τι είναι? Άρη. Έλα ρε, μου έχει κλείσει το τέτοιο, θα μου κλείσει το μικρόφωνο. Κλείσεις το μικρόφωνο. Ναι. Μου! Μου! Δεν μου την τρέλα μου, γαμώ. Όχι, όχι! Ναι, ναι. Όχι. Πάλι του τι έβαλε. Πήγαινε. Πήγε. Όχι ρε. Βάλει τα κάμερα εδώ πέρα. Σοβαρά. Πόσος Δύο! Δύο γύρι έβαλα! Τι μάλακα ας πούμε. Α, καλά, εντάξει, έβαλα 2 γύρους το καλά. Το πήρα έστω. το πήρες? Εγώ πήγα στο δεύτερο γύρο. Ναι, δεύτερο γύρο. Λοιπόν, είναι πρώτος. Γιατί είσαι πρώτος, πώς είσαι πρώτος, αφού πρώτος είμαι εγώ. Το παιχνίδι που θέλει. Μαλάκα. Όχι, όχι, γάμω την τρέλα μου. Όχι, γάμω την τρέλα μου. Όχι, γάμω την τρέλα μου, θέλω να νικήσω. Έτσι κάτι που τελείωσε το πάρει από την τρέλα μου. Όχι. Είμαι από πίσω. Το πέρασα. Όχι ρε. Ναι. Πρώτος. Γρήγορο μπανάκι. Και DNF ήθελε να φάει ο Γιάνναρος, αλλά δεν πειράζει. Τι θέση βγήκε ο Γιάνναρος? Είχα βγει στο προηγούμενο live, το λένε. Ωραία. Τους έχουμε ρε. Πω, είμαστε με τα ελικόπτερα πρώτοι μας, εντάξει. Κάτσε. Μην φύγεις, περίμενε. Οι άλλοι έχουν Θα μας φάνε ρε και τους δύο. εντάξει, αλεξίδωτα. Θα πηδήξεις. Θα δω. Αν πας πολύ κοντά και σπάω, όχι. Είναι ψηλά. What? Πώς ρε μαλάκα με τη μία? Τι άρθρο έχετε ρε? Τι άρθρο είναι? Δεν ξέρω. Μιλάτε ρε.